Αυτές είναι οι προεδρίες για το 2024. Οι υποψήφοι είναι ο Γκομενιάρης Γήπας Δίας και το Μυρμήγκι που κατουράει πολυκατοικίες Σύφης και ο Κρακ. Εγώ είμαι ο Δίας ο Θεός σας και ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Αν με ψηφίσετε θα σας κλέψω όλες τις γκόμενες, όλα τα λεφτά και θα πάω κρουαζιέρα στην Κρήτη. Και εγώ είμαι ο Σύφης και ορκίζομαι να πω ψέματα και μόνο ψέματα, επειδή όλοι οι πολιτικοί αυτό κάνουνε. Χαχα! Τέλος πάντων, σαν πολιτικός πρέπει να πω τουλάχιστον μια αλήθεια, οπότε αν με ψηφίσετε δεν σας μείνει φράγκο για φράγκο στην τσέπη σας. Και τώρα τα αποτελέσματα από τη ψηφοφορία. Ξέρω, έχω βγει εγώ ήδη ο πρόεδρος. Τι λες ρε Καραγκιόζη, Σύφης, μόνο εγώ θα βγω πρόεδρος. Ρε Σύφη, τι είναι αυτό που φοράς, καπέλο κλόουν είναι καλά, βλέπω. Βρε γέλα, έχεις μείνει ακόμα στην εποχή του λίθου, αυτό φοράνε οι σημερινοί πρόεδροι. Σταματήστε να τσακώνεστε. Τώρα θα σας δώσω τα αποτελέσματα. Τι, πώς? Όχι, πώς γίνεται αυτό, πώς βγήκα τελευταίος. Όχι, κατεκώ. Μη βάλεις το άντρο. Σύφης μόνο. Σκάσε Σοφή.